Αγίου Φωτός. Ο τρόπος με τον οποίο πραγματοποιείται η τελετή έχει υποστεί πολύ μικρές αλλαγές όλα αυτά τα χρόνια, όλους αυτούς τους αιώνες. Έχουμε λοιπόν την ίδια τελετή που γίνεται τους τελευταίους αιώνες, το τελετουργικό αυτό να ακολουθείται και σήμερα. Να πούμε ότι φέτος, επειδή η κατάσταση είναι δύσκολη όσον αφορά τα μέτρα ασφαλείας, ξαναλέμε που είναι σήμερα Μέγα Σάββατο που λαμβάνει η χώρα η τελετή του Αγίου Φωτός. Στο Ιερό Προσκύνημα βλέπετε έχουν συγκεντρωθεί χιλιάδες αυτή την ώρα που μιλάμε. Η απευθείας μετάδοση αυτή από την 4Ε είναι σε εξέλιξη και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στο ραδιόφωνο μας, αλλά και σε άλλους τηλεοπτικούς σταθμούς που έχουν συνδεθεί μαζί μας και παίρνουν εικόνα από την 4Ε. Ιστοσελίδες, σας καλωσορίζουμε όλους. Βλέπετε λοιπόν αυτή την ώρα είναι σφραγισμένος ο Ανάγιος Τάφος. Έχουν γίνει απαραίτητοι έλεγχοι νωρίτερα, γιατί πάντοτε γίνονται αυτοί οι έλεγχοι. Μέγα Σάββατο από το πρωί, αστυνομία, ο στρατός, όλοι βρίσκονται εκεί για να διαπιστώσουν ότι όλα είναι σύμφωνα με τα όσα ορίζει το τυπικό. Δεν υπάρχει παραμικρή αμφιβολία ότι κάποιος μπορεί να έχει μπει μέσα, ότι μπορεί να υπάρχει το παραμικρό μέσα εκεί. Καταλαβαίνετε τι θα προκαλούσε αυτό. Δεν επέτρεψαν περισσότερους. Είναι όμως γεμάτος ο χώρος, όπως παρατηρείτε και παρακολουθείτε κι εσείς. Με σταυρούς στο χέρι, με λαμπάδες, με συνθήματα, με ιαχές, τον δικέφαλο αετό. Βλέπετε λοιπόν ότι ο καθένας βρίσκεται εκεί με τον τρόπο του να πανηγυρίσει την Ανάσταση του Θεανθρώπου, αλλά και να λάβει το Άγιο Φως. Απαθανατίζουν τις στιγμές αυτές με τα σύγχρονα μέσα, με τα κινητά τηλέφωνα, ο καθένας όλα αυτά θα τα πάρει μαζί του. Πολλά και τα βίντεο που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, στο YouTube, μπορείτε να δείτε, επεξεργασμένα και μη, αρκετά στιγμιότυπα που προσπαθεί ο άνθρωπος να εξηγήσει. Ξαναλέμε ότι ο ορθολογισμός είναι τροχοπέδι, αυτό που είπαμε προηγουμένως στην προσπάθεια να προσεγγίσουμε αυτές τις ενέργειες. Όμως, πολλές φορές, ανεξήγητα για πολλούς τα φαινόμενα αυτά, βέβαια τέτοιο καιρό, λίγο πριν την Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή, έχουμε και δημοσιεύματα, έχουμε αμφισβητήσεις, έχουμε πάρα πολλά, συνηθίζεται θα λέγαμε. Αλλά όπως και να έχει, η Ορθοδοξία μας, η πίστη μας, όλα αυτά είναι θέματα τα οποία δεν διαπραγματευόμαστε και ούτε χρειάζεται να γίνει κάτι τέτοιο. Η τηλεόραση της 4Ε και φέτος σας μεταφέρει στα Άγια Χώματα, εκεί όπου έγιναν όλα, εκεί στα Ιεροσόλυμα. Είμαστε στον Πανήρο Ναό της Αναστάσεως, έμπροσθεν του Ιερού Κουβουκλίου τώρα με την κάμερα που παρακολουθείτε, με την εικόνα που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας. Σε λίγο θα εισέλθει και ο Ελληνοορθόδοξος Πατριάρχης, κ. Θεόφιλος. Θα δούμε το τελετουργικό 3 φορές γύρω από το Ιερό Κουβούκλιο. Το προνόμιο μόνο του Ελληνοορθόδοξου Πατριάρχη, που επαναλαμβάνεται κάθε Μέγα Σάββατο μεσημέρι στη λειτουργία της Αναστάσεως στον Πανάγιο Τάφο του Χριστού, την οποία παρακολουθούν και χριστιανοί, όπως βλέπετε, από όλα τα δόγματα, αλλά και αλλόθρησκοι, να το πούμε και αυτό γιατί έτσι είναι. Έχουμε και μουσουλμάνους οι οποίοι κρατούν βέβαια κλειδιά από τον χώρο εδώ και αιώνες, κάποια προνόμια τα οποία έχουν διατηρηθεί. Σε αρμονία βέβαια όλοι εκεί, δεν έχουμε, τουλάχιστον φέτος και τα τελευταία χρόνια, προβλήματα. Όλα κυλούν ομαλά, αυτό θέλουμε. Είμαστε σε αναμονή βέβαια της Ιεράς Λιτανίας, όλοι έχουν παραταχθεί, οι Αγιοταφίτες, οι Ελληνοορθόδοξοι, ο Ελληνοορθόδοξος Πατριάρχης, τον οποίο και είδαμε λίγο νωρίτερα και εισήλθε βέβαια στον Πανήρο Ναό της Αναστάσεως. Στο Ιερό Κουβούκλιο θα κατευθυνθεί η Λιτανία σε λίγο και θα έχουμε βέβαια την διαδικασία να συνεχίζεται. Είδαμε τον Σκευό. Την ευχή σας, Σεβασμιότατε. Έγινε. Την ευχή σας, Σεβασμιότατε. Μιλάω στην άλλη γραμμή, ναι, εντάξει. Ναι. Είμαστε στον αέρα λοιπόν και απευθείας μετάδοση από τα Ιεροσόλυμα και στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ήδη ο...
γιατί με το άνοιγμα του τάφου μια ευωδία κατέκλυσε το χώρο, με ρίγη συγκίνησης, αισθάνθηκαν δέος, όλα αυτά είναι καταγεγραμμένα, είναι μαρτυρίες τους και των συντηρητών αλλά και των υπευθύνων εκεί, των καθηγητών που βρέθηκαν εκεί, των Ελλήνων και όχι μόνο, που έδωσαν το παρόν στις εργασίες αυτές που ήταν απαραίτητες να γίνουν πριν από μερικά χρόνια. Τους αγιοταφίτες βλέπετε τώρα, να οι οικογένειες με τα λάβαρα, που λέγαμε προηγουμένως, προπορεύονται τα λάβαρα της Ιεράς Λιτανίας. Τώρα, οι εχθροπραξίες στη Μέση Ανατολή έχουν προκαλέσει έντονα αισθήματα ανασφάλειας, ανησυχίες στους προσκυνητές. Γι' αυτό ο αριθμός φέτος μειώθηκε πολύ, σημαντικά. Να πούμε ότι οι Ορθόδοξοι προκαθήμενοι καθημερινά απευθύνουν εκκλήσεις για ενότητα και ειρήνη. Ειρήνη, πόσο πραγματικά ηχηρή αυτή η λέξη και πόσο την ποθούμε όλοι μας σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Ενδεικτική του κλίματος είναι η απόφαση του Πατριαρχείου Βουλγαρίας να μην στείλει αντιπροσωπεία φέτος στο Ιεροσόλυμα για να παραλάβει το Άγιο Φως. Τον είδαμε για λίγο και στις οθόνες μας. Θα μείνει δίπλα και βέβαια θα γίνει μετά πρώτα ο Θεός, η προσευχή του Πατριάρχη για τον αγιασμό του Αγίου Φωτός και μετά ο διαμοιρασμός του Αγίου Φωτός δεξιά από τον Πατριάρχη, όπως θα τον βλέπουμε, και αριστερά θα γίνει προς τους Αρμένιους. Στη συνέχεια η έξοδος βέβαια του Πατριάρχη, οι Αρμένοι μπορούν και από ένα ειδικό παραθυράκι, μια ειδική οπή που υπάρχει και παίρνουν έπειτα το Άγιο Φως. Διαμοιρασμός του Αγίου Φωτός στους πιστούς έπειτα θα ακολουθήσει και ξαναλέμε, μας αξιώσει ο Θεός να δούμε τις εικόνες αυτές φέτος ξανά στις οθόνες μας. Και πραγματικά είναι συγκινητικές οι στιγμές αυτές, είναι ευλογημένες οι στιγμές αυτές. Δακρυσμένοι είναι πολλοί από τους πιστούς που δίνουν το παρόν εκεί, αν μπορείτε να παρατηρήσετε. Χαρούμενοι οι περισσότεροι, με χαμόγελα ζωγραφισμένα στο πρόσωπό τους, περιμένουν το χαρούμενο μήνυμα. Ο Πατριάρχης λοιπόν, η Λιτανία και λίγο βέβαια πριν εισέλθει στο Κουφούκλιο, το είπαμε νωρίτερα, να το ξαναπούμε, θα βγάλει την αρχιερατική στολή, θα μείνει μόνο με το λευκό στιχάριο. Τώρα ότι η έλεγχη θα είναι αυστηρή, το καταλαβαίνετε, λεπτομεριακός ο έλεγχος του Πατριάρχη, από την αστυνομία, από τους εκπροσώπους άλλων δογμάτων, αν έχει έφλεκτες ύλες κοιτάνε πριν μπει στον Πανάγιο Τάφο και βέβαια δεν υπάρχει η παραμικρή αμφιβολία ότι μπορεί να φέρει κάτι πάνω του.
Και λοιπόν έχουμε τον Πατριάρχη Ιεροσολύμων, δείτε, πραγματικά δακρυσμένος, είναι ανθρωπίνος, λογικό το πρόσωπό του, όλοι μας κάπως έτσι αισθανόμαστε. Και φέτος λοιπόν, δόξα τω Θεώ, όλοι μπορούν να γίνουν μέτοχοι, όλοι οι άνθρωποι σε αυτές τις στιγμές, χάρη σε αυτή την απευθείας μετάδοση. Η τελετή αφής του Αγίου Φωτός ολοκληρώνεται. Καλή Ανάσταση, να ευχηθούμε πραγματικά μέσα από την καρδιά μας σε όλους που μας παρακολουθήσατε σήμερα, από όπου και να μας είδατε, να αφήσουμε την εικόνα και τον ήχο. Η ευγενική χορηγία των γραφικών τεχνών Μέλισσα έκανε πραγματικότητα και φέτος τη δορυφορική αυτή μετάδοση από τα Ιεροσόλυμα, από την Αγία Γη.